Αδέρφια μου, θέλω να σταματήσετε για ένα λεπτό ό,τι και αν κάνετε αυτή τη στιγμή. Κλείστε για λίγο τα μάτια σας και προσπαθήστε να φανταστείτε μαζί μου κάτι που, με τη λογική, δεν θα έπρεπε να υπάρχει πουθενά πάνω σε τούτη τη θάλασσα. Φανταστείτε ένα πολεμικό πλοίο μέσα στο πηχτό σκοτάδι, μέσα στο ανοιχτό πέλαγος, να προχωράει αργά, βασανισμένα, μέσα στη νύχτα. Και τώρα φανταστείτε ότι αυτό το πλοίο δεν έχει πλώρη, δεν του λείπει ένα κομμάτι, δεν έχει μια απλή ζημιά. Του λείπει ολόκληρη η μπροστινή του πλευρά, δεκάδες μέτρα ατσάλι, σαν να ήρθε ένας γίγαντας μέσα στο σκοτάδι και να το έκοψε στα δύο με ένα μαχαίρι και να πέταξε το μισό στο βυθό. Κι όμως αυτό το μισό καράβι, αυτό το πλοίο φάντασμα, αυτό το πλάσμα που η θάλασσα και ο πόλεμος είχαν καταδικάσει να πεθάνει, συνεχίζει να κινείται, συνεχίζει να ανασένει μέσα στη νύχτα και στην κορυφή του να σκίζει τον άνεμο, ανεμίζει ακόμα μια γαλανόλευκη σημαία. Αδέρφια μου, αυτό δεν είναι παραμύθι. Αυτό συνέβη. Αυτό το πλοίο υπήρξε, αυτοί οι άντρες υπήρξαν και απόψε θα μάθετε γιατί όσοι το είδαν με τα μάτια τους δεν το πίστευαν και γιατί όσοι ξέρουν την ιστορία του δεν θα το ξεχάσουν ποτέ. Γιατί αυτή, παιδιά μου, είναι η ιστορία του Ανδρεία, του ελληνικού πολεμικού που έχασε τη μισή του ύπαρξη και αρνήθηκε, με πείσμα, με λύσα, με ψυχή ολόκληρου λαού μέσα στα σίδερά του, να πεθάνει. Για να καταλάβετε όμως τι σημαίνει αυτή η ιστορία, πρέπει πρώτα να πάμε πίσω στο 1943, στη χρονιά που ο κόσμος έκαιγε ολόκληρος και η δική μας πατρίδα ήταν αλυσοδεμένη κάτω από την πότα του κατακτητή. Σκεφτείτε το, αδέρφια μου, η Ελλάδα σκλαβωμένη. Πάνω στην Ακρόπολη, εκεί που γεννήθηκε η ιδέα της ελευθερίας για ολόκληρη την ανθρωπότητα, κυμάτιζε η σημαία των κατακτητών. Παιδιά πέθαιναν από την πείνα στους δρόμους της Αθήνας. Ολόκληρα χωριά καίγονταν. Και μέσα σε όλο αυτό το σκοτάδι υπήρχαν κάποιοι Έλληνες που είχαν δώσει έναν όρκο που δεν τον πρόδωσαν ποτέ. Ήταν οι ναυτικοί μας. Όταν έπεσε η πατρίδα, αυτοί δεν παρέδωσαν τα καράβια τους. Τα πήραν και έφυγαν. Τα πήγαν μακριά, στην Αλεξάνδρεια, στη Μέση Ανατολή, για να συνεχίσουν να πολεμούν κάτω από την ελληνική σημαία, μακριά από τα σπίτια τους, μακριά από τις μανάδες τους, μακριά από τα παιδιά τους. Σκεφτείτε το βάσανο αυτών των ανθρώπων. Πολεμούσαν για μια πατρίδα που δεν μπορούσαν να αγγίξουν. Πολεμούσαν για σπίτια που δεν ήξεραν αν στέκονταν ακόμα όρθια. Πολεμούσαν για οικογένειες που δεν ήξεραν αν ζούσαν ακόμα. Και κάθε φορά που το καράβι τους περνούσε κοντά σε ελληνική θάλασσα, κάθε φορά που έβλεπαν στον ορίζοντα ένα ελληνικό βουνό, μια ελληνική κορυφή, η καρδιά τους ράγιζε. Τόσο κοντά και τόσο μακριά. Σας ρωτάω, αδέρφια μου, και θέλω να το σκεφτείτε αληθινά. Εσείς θα μπορούσατε να πολεμάτε χρόνια ολόκληρα για το σπίτι σας, βλέποντάς το από μακριά, χωρίς να ξέρετε αν θα το ξαναδείτε ποτέ. Ένα από αυτά τα καράβια ήταν ο Ανδρείας. Δεν ήταν ένα σαπιοκάραβο, παιδιά μου, όπως ίσως φαντάζεστε. Ήταν ένα σύγχρονο αντιτορπιλικό συνοδείας, φτιαγμένο στα βρετανικά ναυπηγεία που δόθηκε στο βασιλικό ναυτικό μας για να πολεμήσει στο πλευρό των συμμάχων. Γρήγορο, οπλισμένο, περήφανο. Αλλά ένα πλοίο, αδέρφια μου, δεν είναι το ατσάλι του. Ένα πλοίο είναι η ψυχή των ανθρώπων που το κρατούν ζωντανό. Και ο Ανδρείας είχε μια ψυχή που λεγόταν Ιωάννης Τούμπας, ο κυβερνήτης του. Ένας άντρας ψύχρεμος, μετρημένος, με μάτι που διάβαζε τη θάλασσα σαν ανοιχτό βιβλίο και με μια εσωτερική σιγουριά που την έπαιρναν οι άντρες του και την κρατούσαν σαν αμπάρι μέσα στην ψυχή τους. Γύρω του 110 παλικάρια, Ελληνόπουλα, παιδιά από νησιά, από στεριές, από φτωχικά σπίτια, παιδιά που το καθένα τους κουβαλούσε μέσα του μια μάνα που προσευχόταν και έναν τόπο που τους περίμενε. Αυτή ήταν ο Ανδρείας, όχι το ατσάλι. Αυτή. Φτάνουμε τώρα, αδέρφια μου, στο φθινόπωρο του 1943. Είχε γίνει κάτι μεγάλο. Η Ιταλία είχε συνθηκολογήσει και ξαφνικά τα Δωδεκάνησα, τα δικά μας νησιά, ο Λέρος, η Κος, η Σάμος, είχαν γίνει το επίκεντρο μιας λυσασμένης μάχης. Οι σύμμαχοι προσπαθούσαν να τα κρατήσουν. Οι Γερμανοί έκαναν τα πάντα για να τα αρπάξουν. Και μέσα σε αυτή τη μάχη, το Αιγαίο, η δική μας θάλασσα, η θάλασσα που γέννησε ναυτικούς χιλιάδες χρόνια τώρα, είχε μετατραπεί σε μια απέραντη παγίδα θανάτου. Ο ουρανός ανήκε στους Γερμανούς, τα αεροπλάνα τους κυνηγούσαν ό,τι κουνιόταν πάνω στο νερό. Και κάτω από την επιφάνεια, στα στενά περάσματα ανάμεσα στα νησιά, υπήρχε κάτι ακόμα πιο ύπουλο. Κάτι που δεν το βλέπεις, κάτι που περιμένει σιωπηλό μέσα στο σκοτάδι. Νάρκες, θαλάσσιες νάρκες, σπαρμένες σαν θανατερά λουλούδια κάτω από το νερό, που περίμεναν υπομονετικά τη γάστρα ενός καραβιού για να ξυπνήσουν. Νύχτα της 22ης Οκτωβρίου του 1943. Ο Ανδρείας έχει αποστολή. Μαζί με ένα βρετανικό αντιτορπιλικό, το Harworth, πλέει μέσα στο σκοτάδι κοντά στην Κάλυμνο προς τον Λέρο για να χτυπήσει τον εχθρό και να βοηθήσει στην άμυνα των νησιών. Φανταστείτε τη σκηνή, αδέρφια μου. Πίσα σκοτάδι, μηχανές που γουργουρίζουν χαμηλά, άντρες στις θέσεις τους με τα μάτια καρφωμένα στο μαύρο νερό με την αναπνοή κομμένη. Κανείς δεν ξέρει ότι μπροστά τους,
Εκεί που η πλώρη του Αδρία σκίζει τα κύματα, οι Γερμανοί έχουν στρώσει ένα ολόκληρο χαλί από νάρκες λίγες μόνο ώρες πριν. Κανένας χάρτης δεν το λέει. Κανένα ραντάρ δεν το δείχνει. Ο θάνατος είναι εκεί, ακριβώς μπροστά, και κανείς δεν το ξέρει. Και τότε, αδέρφια μου, μέσα σε μια ανάσα ο κόσμος έγινε φωτιά, 2-2.30 το ξημέρωμα. Μια έκρηξη που δεν την περιγράφει η ανθρώπινη γλώσσα. Ο Αδρίας πατάει νάρκη. Όχι στο πλάι, στην πλώρη. Ολόκληρη η μπροστινή πλευρά του πλοίου, δεκάδες μέτρα ατσάλι, εξαφανίζεται μέσα σε ένα τυφλωτικό άσπρο φως και μια λάμψη που φωτίζει για μια στιγμή ολόκληρο το πέλαγος σαν μέρα. Το πλοίο τεινάζεται σαν ζωντανό πλάσμα που το χτύπησαν στην καρδιά. Άντρες εξφενδονίζονται. Τα φώτα σβήνουν, σκοτάδι, κραυγές. Και το πιο τρομακτικό απ' όλα, ο ήχος της θάλασσας που μπαίνει μέσα, γιατί εκεί που μέχρι πριν λίγο υπήρχε η περήφανη πλώρη του Αδρία, τώρα δεν υπάρχει τίποτα. Ένα τεράστιο, ανοιχτό, ματωμένο στόμα από στραπατσαρισμένο σίδερο και η μαύρη θάλασσα να ορμάει μέσα του σαν να θέλει να καταπιεί το πλοίο ολόκληρο. Σε εκείνη τη μία στιγμή, αδέρφια μου, χάθηκαν παλικάρια, Ελληνόπουλα. Δεν πρόλαβαν ούτε να καταλάβουν τι έγινε. 21 παιδιά, 21 μανάδες που, χιλιάδες μίλια μακριά, δεν το ήξεραν ακόμα. Και μέσα στην ίδια εκείνη νύχτα του τρόμου, λίγο πιο πέρα, το βρετανικό Harworth, καθώς προσπαθεί να ελιχθεί, πατάει κι αυτό νάρκι και βυθίζεται, παίρνοντας μαζί του στο βυθό πάνω από 80 ψυχές. Σκεφτείτε το σκηνικό. 2 πλοία τραυματισμένα θανάσιμα μέσα σε ένα ναρκοπαίδιο, μέσα στο σκοτάδι, με τη θάλασσα να τα ρουφάει, με τον εχθρό να ελοχεύει παντού γύρω, με τον ουρανό από πάνω να ανήκει στα αεροπλάνα του θανάτου. Πέστε μου, αδέρφια μου, με το χέρι στην καρδιά, τι θα κάνατε εσείς εκείνη τη στιγμή? Τι διαταγή θα δίνατε αν στα χέρια σας ήταν η ζωή 100 ανθρώπων και ένα πλοίο που μισοβυθιζόταν? Γιατί υπήρχε μια διαταγή που ήταν η λογική, η σωστή, η αναμενόμενη. Εγκαταλείψτε το πλοίο, σώστε όποιον προλάβετε. Το καράβι χάθηκε. Αυτό λέει κάθε εγχειρίδιο, αυτό λέει κάθε στρατηγική, αυτό λέει το μυαλό. Ένα αντιτορπιλικό χωρίς πλώρη δεν είναι πλοίο, είναι μια κινούμενη κηδεία. Και όμως, αδέρφια μου, εκεί πάνω στη γέφυρα, μέσα στο σκοτάδι, με το αίμα να τρέχει στο πρόσωπό του, ο Ιωάννης Τούμπας πήρε μια απόφαση που δεν τη χωράει η λογική, αλλά τη χωράει μόνο η ψυχή του Έλληνα. Είπε όχι. Δεν εγκαταλείπουμε το πλοίο. Δεν παραδίνουμε τον Αδρία ούτε στη θάλασσα ούτε στον εχθρό. Θα τον κρατήσουμε ζωντανό και θα τον πάμε σπίτι. Καταλαβαίνετε τι σήμαινε αυτό? Δεν ήταν παλικαριά της στιγμής. Ήταν ψυχραιμία μέσα στην κόλαση. Οι άντρες, αυτά τα τρομαγμένα αλλά αδάμαστα Ελληνόπουλα, ρίχτηκαν στη μάχη της ζωής τους. Όχι με όπλα, με τα χέρια τους. Έκλεισαν πόρτες, στήριξαν διαφράγματα, γέμισαν επίτηδες με νερό άλλους χώρους πίσω για να ισορροπήσει το βάρος, για να μην βουλιάξει η πλώρη ακόμα πιο βαθιά. Σκεφτείτε το παράδοξο, αδέρφια μου. Για να σώσεις ένα πλοίο που βυθίζεται, πρέπει με τα ίδια σου τα χέρια να το βυθίσεις λίγο ακόμα, με τάξη, με σχέδιο, με ψυχραιμία, την ώρα που γύρω σου ουρλιάζει ο τρόμος. Δούλεψαν μέσα στα σκοτεινά αμπάρια με το νερό στη μέση. Δούλεψαν με τα πτώματα των συντρόφων τους δίπλα τους. Δούλεψαν χωρίς να ξέρουν αν στο επόμενο λεπτό θα ζουν ακόμα. Και κάποια στιγμή, μέσα σε εκείνη τη νύχτα της φρίκης, συνέβη το θαύμα. Η πλώρη σταμάτησε να βουλιάζει. Ο Αδρίας, μισός, σακατεμένος, ματωμένος, με τη μύτη του χωμένη στο νερό και την πρίμνη του ψηλά, σταμάτησε να πεθαίνει. Κρατήθηκε. Έμεινε ζωντανός. Παιδιά μου, αυτό δεν το έκανε το ατσάλι. Αυτό το έκανε η ψυχή του Έλληνα. Αλλά τώρα αρχίζει το πιο απίστευτο κομμάτι. Γιατί το να μείνει ζωντανός ένα μισό καράβι για λίγες ώρες είναι θαύμα. Το να ζήσει για εβδομάδες και να ταξιδέψει είναι κάτι που η ιστορία του πολέμου δεν το είχε ξαναδεί. Ο Τούμπας ήξερε ότι αν έμεναν εκεί που ήταν με το πρώτο φως ο ουρανός θα γέμιζε γερμανικά αεροπλάνα και θα τους αποτελείωναν μέσα σε λεπτά. Έπρεπε να κρυφτούν. Και πήρε μια ακόμα απόφαση που μόνο ένας ψύχρεμος και τολμηρός νους μπορούσε να πάρει. Οδήγησε αυτό το μισό πλοίο με ταχύτητα χελώνας, με τη μύτη του στο νερό προς τα τουρκικά παράλια. Προς ουδέτερη γη. Σε έναν απάνεμο κόρφο κοντά στις ακτές της Μικράς Ασίας, εκεί που τα γερμανικά αεροπλάνα δεν τολμούσαν να χτυπήσουν. Και εκεί, αδέρφια μου, έγινε κάτι που σου σφίγγει την καρδιά. Έκρυψαν τον Αδρία. Τον σκέπασαν με κλαδιά, με δίχτυα, με ό,τι έβρισκαν για να μην φαίνεται από ψηλά. Ένα ολόκληρο πολεμικό πλοίο, κρυμμένο σαν κυνηγημένο ζώο που γλύφει τις πληγές του πίσω από έναν θάμνο, ενώ από πάνω του περνούσε ο θάνατος ψάχνοντάς το. Και μέσα σε εκείνον τον κόρφο, με ό,τι σίδερο και ό,τι ξύλο και ό,τι μεράκι είχαν, αυτά τα παλικάρια άρχισαν να ξαναχτίζουν με τα χέρια τους ένα πρόχειρο μέτωπο εκεί που κάποτε ήταν η πλώρη. Δεν ήταν μηχανικοί ναυπηγείου. Ήταν Έλληνες ναυτικοί που αρνούνταν να αφήσουν το καράβι τους να πεθάνει.
Σας ρωτάω, αδέρφια μου, ξέρετε εσείς πολλούς ανθρώπους που μέσα στον πανικό, με τον θάνατο από πάνω τους, θα έβρισκαν τη δύναμη όχι μόνο να μην παραιτηθούν, αλλά να αρχίσουν να χτίζουν. Και τότε ήρθε η ώρα της πιο τρελής, της πιο απίστευτης απόφασης από όλες. Ο Τούμπας δεν είπε «Ας περιμένουμε εδώ να μας σώσει κάποιος». Είπε «Θα τον πάμε πίσω μόνοι μας». Πίσω σήμαινε την Αλεξάνδρεια, πίσω σήμαινε εκατοντάδες μίλια ανοιχτής θάλασσας, πίσω σήμαινε ένα ταξίδι που με ένα ολόκληρο πλοίο θα ήταν επικίνδυνο. Με μισό πλοίο χωρίς πλώρη μέσα από θάλασσες γεμάτες εχθρό, κάτω από έναν ουρανό που σε κυνηγούσε, ήταν παραφροσύνη. Και όμως το αποφάσισαν και ξεκίνησαν. Φανταστείτε το, αδέρφια μου, κλείστε ξανά τα μάτια σας. Νύχτα, πάντα νύχτα, γιατί τη μέρα κρύβονταν για να μην τους δουν τα αεροπλάνα. Ένα μισό καράβι που μπουσουλάει πάνω στο μαύρο νερό με ελάχιστη ταχύτητα, με τη σακατεμένη μύτη του να μάχεται με κάθε κύμα, με κάθε φουσκοθαλασσιά να απειλεί να ανοίξει ξανά την πληγή και να το καταπιεί. Άντρες ξάγρυπνοι μέρες ολόκληρες. Άντρες που κρατούσαν την ανάσα τους κάθε φορά που στον ορίζοντα φαινόταν μια σκιά. Άντρες που δούλευαν αδιάκοπα στις αντλίες, που στήριζαν τα διαφράγματα, που μιλούσαν στο πλοίο τους σαν να ήταν ζωντανό, σαν να ήταν αδερφός τους που τον κρατούσαν να μην πεθάνει. Κάθε νύχτα ήταν ένας αιώνας. Κάθε μίλη ήταν μια προσευχή. Κάθε πρωί που ξημέρωνε και ο Ανδρέας ήταν ακόμα στην επιφάνεια ήταν ένα μικρό θαύμα παραπάνω. Πες μου, αδέρφη μου, μέσα σε τέτοιο ταξίδι, τι κρατάει έναν άνθρωπο όρθιο? Δεν είναι το ατσάλι κάτω από τα πόδια του? Είναι κάτι μέσα του? Είναι η εικόνα του σπιτιού του? Είναι η μάνα του που περιμένει? Είναι η πατρίδα που, κι ας είναι σκλάβα, τους φωνάζει να γυρίσουν? Και γύρισαν, αδέρφια μου. Γύρισαν. Ύστερα από εκατοντάδες μίλια, ύστερα από νύχτες ατελείωτες, ύστερα από έναν αγώνα που η ανθρώπινη φαντασία δυσκολεύεται να συλλάβει, ο Ανδρέας, αυτό το μισό, σακατεμένο, αδάμαστο πλοίο, μπήκε στο λιμάνι της Αλεξάνδρειας. Και τώρα θέλω να το ζήσετε αυτό μαζί μου, γιατί είναι από τις στιγμές που σου φέρνουν δάκρυα στα μάτια χωρίς να το καταλάβεις. Στο λιμάνι ήταν αραγμένα τα πλοία των συμμάχων, Βρετανοί, ναυτικοί από όλον τον κόσμο, σκληραγωγημένοι άντρες του πολέμου που είχαν δει τα πάντα. Και ξαφνικά βλέπουν να μπαίνει αργά μέσα στο λιμάνι κάτι που το μυαλό τους αρνιόταν να το πιστέψει. Ένα πολεμικό χωρίς πλώρη, ένα πλοίο που, σύμφωνα με κάθε κανόνα, με κάθε λογική, με κάθε γνώση, θα έπρεπε να βρίσκεται στον βυθό εδώ και εβδομάδες. Και πάνω του περήφανη να ανεμίζει η γαλανόλευκη. Και τότε, αδέρφια μου, αυτοί οι σκληροί άντρες, οι ξένοι ναυτικοί, στάθηκαν στα καταστρώματά τους και άρχισαν να χειροκροτούν, να ζητοκραυγάζουν, όρθιοι, για ένα ελληνικό πλοίο, για Έλληνες ναύτες. Γιατί ήξεραν, αυτοί που ξέρουν από θάλασσα, ότι αυτό που έβλεπαν τα μάτια τους δεν ήταν απλώς ένα κατόρθωμα. Ήταν κάτι που ξεπερνούσε τα όρια του ανθρώπινου. Από εκείνη τη μέρα, ο κόσμος έδωσε στον Ανδρέα ένα όνομα που έμεινε στην ιστορία. Τον είπαν το πλοίο που δεν ήθελε να πεθάνει. Και ξέρετε γιατί δεν ήθελε να πεθάνει, αδέρφια μου? Γιατί τα πλοία δεν έχουν θέληση. Οι άνθρωποι έχουνε. Δεν ήθελε ο Ανδρέας. Δεν ήθελαν 110 Ελληνόπουλα και ο κυβερνήτης τους. Δεν ήθελε η ψυχή του Έλληνα. Και θέλω να σταθούμε εδώ για λίγο, παιδιά μου, και να σκεφτούμε τι σήμαινε αυτό. Γιατί δεν ήταν μόνο ένα πλοίο που σώθηκε. Σκεφτείτε τους ανθρώπους στην κατεχόμενη Ελλάδα. Σκεφτείτε την πείνα, το φόβο, την απελπισία. Και μέσα σε όλο αυτό το σκοτάδι έρχεται η είδηση. Ένα ελληνικό πλοίο μισοκομμένο αρνήθηκε να πεθάνει. Έλληνες ναυτικοί νίκησαν τη θάλασσα, νίκησαν τον εχθρό, νίκησαν τη λογική. Καταλαβαίνετε τι ήταν αυτό για έναν σκλαβωμένο λαό? Ήταν φως. Ήταν ένα μήνυμα γραμμένο με αίμα και ατσάλι. Αν ένα μισό καράβι αρνείται να βυθιστεί, τότε και ένας ολόκληρος λαός μπορεί να αρνηθεί να γονατίσει. Γι' αυτό, αδέρφια μου, η ιστορία του Ανδρέα δεν είναι η ιστορία ενός πλοίου. Είναι η ίδια η ιστορία της Ελλάδας. Είναι εμείς. Είναι αυτό που είμαστε εδώ και χιλιάδες χρόνια. Ένας λαός που τον χτυπούν, που τον κόβουν, που τον βυθίζουν και που πάντα με κάποιον ακατανόητο τρόπο μένει στην επιφάνεια και προχωράει. Τι έγινε με τους ανθρώπους του? Ο Ιωάννης Τούμπας, αυτός ο ψύχρεμος, αλήγιστος άντρας, έζησε για να δει την πατρίδα του ελεύθερη. Συνέχισε να υπηρετεί την Ελλάδα, ανέβηκε στα ανώτατα αξιώματα και έμεινε στη μνήμη του πολεμικού ναυτικού σαν ένας από τους μεγαλύτερους ηγέτες που πέρασαν ποτέ από τη γέφυρα ελληνικού πλοίου. Έφυγε από τη ζωή πολλές δεκαετίες αργότερα, αφήνοντας πίσω του όχι απλώς ένα κατόρθωμα, αλλά ένα μάθημα ψυχής για κάθε Έλληνα που θα ερχόταν μετά. Και τα παλικάρια του, οι ναύτες του, πολλοί από αυτούς δεν σταμάτησαν να πολεμούν. Δεν είπανε κάναμε αρκετά, φτάνει. Ζήτησαν να μπουν σε άλλα ελληνικά καράβια και να συνεχίσουν τον αγώνα μέχρι να ελευθερωθεί η πατρίδα. Και τα 21 παιδιά που χάθηκαν εκείνη τη νύχτα μέσα στη φωτιά και τη θάλασσα, αδέρφια μου, αυτά τα παιδιά δεν έχουν τάφο που να μπορούμε να πάμε να ανάψουμε ένα κερί. Η θάλασσα τα κράτησε.
αλλά έχουν κάτι πιο μεγάλο από τάφο. Έχουν εμάς. Έχουν τη μνήμη μας. Έχουν αυτή τη στιγμή, τώρα, που εσύ που με ακούς, μαθαίνεις τα ονόματά τους, νιώθεις τη θυσία τους και ορκίζεσαι μέσα σου να μην τους ξεχάσεις. Και να γιατί, παιδιά μου, σήμερα στις σχολές του ναυτικού μας οι νέοι δόκιμοι δεν μελετούν τον Ανδρεία για τα κανόνια του ή για την ταχύτητά του. Τον μελετούν για κάτι πολύ πιο βαθύ, για να μάθουν ότι η θέληση είναι πιο δυνατή από το ατσάλι, ότι η ψυχραιμία μέσα στην κόλαση σώζει ζωές, ότι ένας ηγέτης που δεν χάνει την πίστη του μπορεί να κρατήσει 100 ανθρώπους ζωντανούς εκεί που η λογική λέει ότι όλοι πρέπει να πεθάνουν και ότι στο τέλος αυτό που κρατάει ένα πλοίο, έναν στρατό, έναν λαό όρθιο δεν είναι τα όπλα. Είναι η καρδιά. Είναι η ψυχή. Είναι αυτό το ανεξήγητο πείσμα του Έλληνα να μην παραδίνεται ποτέ, μα ποτέ, ακόμα και όταν του έχουν κόψει τη μισή ύπαρξη. Και τώρα, αδέρφια μου, θέλω να σταματήσω την ιστορία και να μιλήσω σε σένα. Σε σένα που με ακούς αυτή τη στιγμή, όπου κι αν βρίσκεσαι, σε όποια γωνιά της γης. Θέλω να σε ρωτήσω και θέλω αληθινά να το σκεφτείς και να μου απαντήσεις από κάτω, στα σχόλια, γιατί διαβάζω την ψυχή σας μέσα από εκεί. Αν ήσουν εσύ εκείνη τη νύχτα πάνω στον Ανδρεία, με τη θάλασσα να μπαίνει μέσα, με τους συντρόφους σου χαμένους, με τον εχθρό από παντού, θα έμενες στο πλοίο, θα είχες τη δύναμη να πεις «Δεν τον αφήνω, θα τον πάμε σπίτι». Και κάτι ακόμα θέλω να μου πεις, γιατί η καρδιά μου το ζητάει, από πού μας ακούς αυτή τη στιγμή, από ποια πόλη, από ποιον τόπο, από ποια γωνιά του κόσμου ανάβει απόψε ένα ελληνικό φως. Και πες μου, υπήρξε στη δική σου οικογένεια κάποιος που υπηρέτησε, που πολέμησε, που θυσιάστηκε για τούτη την πατρίδα? Γράψε μου το όνομά του από κάτω. Ας γίνει αυτό το βίντεο ένα μνημείο, ας διαβάσουμε όλοι μαζί τα ονόματα των δικών μας ανθρώπων και ας μην αφήσουμε κανέναν τους να χαθεί στη σιωπή. Γιατί αυτό κάνουμε εδώ, αδέρφια μου? Εμείς, αυτή η μικρή μας οικογένεια, αυτή η παρέα ψυχών που μαζευόμαστε εδώ ξανά και ξανά, δεν είμαστε απλώς ένα κανάλι, είμαστε φύλακες. Φύλακες της μνήμης. Κρατάμε ζωντανές ιστορίες που κάποιοι θα ήθελαν να σβήσουν, ιστορίες ανθρώπων που έδωσαν τα πάντα και δεν ζήτησαν τίποτα. Και αν αυτή η ιστορία άγγιξε την ψυχή σου, αν ένιωσες έστω και μια στιγμή ένα ρίγος, ένα δάκρυ, μια περηφάνεια να ανεβαίνει μέσα σου, τότε σε παρακαλώ, κάνε κάτι μικρό που σημαίνει πολλά. Πάτα ένα like, γράψε ένα σχόλιο και μείνε μαζί μας σε τούτη την οικογένεια. Πάτα την εγγραφή για να μπορούμε να συνεχίσουμε να φέρνουμε στο φως τους ξεχασμένους ήρωες του γένους μας. Όχι για εμάς, για εκείνους, για τα 21 παιδιά που η θάλασσα κράτησε, για τα 110 παλικάρια που αρνήθηκαν να πεθάνουν, για τον Ιωάννη Τούμπα και τη γέφυρα του Ανδρεία, για να μην εξαφανιστούν ποτέ στη σιωπή. Και κλείνοντας, αδέρφια μου, θέλω να κρατήσετε μέσα σας μία και μόνο εικόνα, όχι την έκρηξη. Όχι τη φωτιά, όχι τον πόνο. Κρατήστε εκείνη την τελευταία εικόνα. Ένα μισό πλοίο, σακατεμένο, ματωμένο, χωρίς πλώρη, που έπρεπε να είχε πεθάνει 1000 φορές, να μπαίνει αργά μέσα στο λιμάνι, με όλον τον κόσμο να το κοιτάει άναυδος, και πάνω του, ψηλά, να σκίζει τον άνεμο μια γαλανόλευκη σημαία. Αυτή η εικόνα, παιδιά μου, είμαστε εμείς. Αυτός είναι ο Έλληνας. Δεν μετριέται από το πόσο γερός είναι. Μετριέται από το πόσο αρνείται να πεθάνει. Μας έκοψαν στα δύο πολλές φορές μέσα στους αιώνες, μας βύθισαν τη μύτη στο νερό. Μας είπαν τελειώσατε, χαθήκατε, βουλιάξατε. Και κάθε φορά κρατηθήκαμε στην επιφάνεια και προχωρήσαμε μπροστά με τη σημαία ψηλά. Όσο υπάρχει ένας Έλληνας που θυμάται τον Ανδρεία, αδέρφια μου, αυτό το πλοίο δεν θα βυθιστεί ποτέ. Και όσο εσείς κάθεστε εδώ μαζί μου και ακούτε αυτές τις ιστορίες με δάκρυα και περηφάνεια, η ψυχή του Έλληνα δεν θα πεθάνει ποτέ. Σας αγαπώ, παιδιά μου. Καλή δύναμη και να θυμάστε πάντα ποιοι είστε και από πού κρατάει η ψυχή σας. Στο επόμενο, πάλι μαζί, πάλι σαν οικογένεια, πάλι εδώ, να μην αφήσουμε κανέναν ήρωα να χαθεί στη σιωπή.